Εν τω μεταξύ βλέπω ένα βίντεο που μίλαγε αυτή η κοπελίτσα, λέει, που είχε 500.000 followers, η Έλενα Μάζιου. Και κάθισα, το άκουγα το βίντεο, ήταν απόλυτα χριστιανικό, ρε παιδί μου. Και έχεις τώρα έναν εκεί πέρα καλόγερος, είναι παπάς, τι είναι αυτός. Και γράφει, δεν αρμόζει, λέει, σε γυναίκα να βγαίνει, λέει, στην κάμερα στο TikTok. Και σαν άνθρωπος, είπα και εγώ, το θέμα ποιο είναι, ρε φίλε, να μιλήσω και τη λαϊκή γλώσσα. Δεν είναι να μεταφερθεί το μήνυμα, ελάτε κοντά στο Χριστό, ας πούμε, για να σώσετε την ψυχή σας. Αυτό δεν είναι το νόημα. Εσύ που μπήκα και είδα μέσα πόσους έχεις ακόλουθους στα βίντεο και τέτοια, τι είχες, 800 άτομα, με το ζόρι σε κάποια βίντεο 1000 άτομα. Δηλαδή, γιατί να είμαστε τέτοια κολλημένα μυαλά? Α, είναι γυναίκα, ας πούμε, δεν πρέπει να βγαίνει στην κάμερα γιατί είναι καλόγρια κτλ. Επιλογή της ήταν να γίνει καλόγρια. Από εκεί και πέρα, αν κατορθώσει και γυρίσει τον κόσμο, κάποιο μέρος του κόσμου, ρε παιδί μου, κοντά στο Θεό, είναι πετυχημένη η αποστολή της, να το πω έτσι. Είναι πετυχημένα τα βίντεο της. Και σίγουρα θα τη δει παραπάνω ο κόσμος από ότι θα δει εσένα που έχεις ελάχιστα views εκεί πέρα. Το θέμα είναι να επιτευχθεί ο στόχος, όχι να μας πειράζει ότι είναι, ξέρω εγώ, γυναίκα καλή ώρα και δεν πρέπει να βγαίνει στο βίντεο, να το πω έτσι. Δηλαδή αυτά είναι κολλήματα, θρησκοληψίες, πώς να το πω. Θα μας ακούνε και φημενίστρες και θα λένε η πατριαρχία φταίει για όλα.